Καλησπέρα. Επέστρεψα μετά από 6 ολόκληρες μέρες. Συγγνώμη για αυτή την καθυστέρηση. Ναι. Επιστρέψαμε στο FNAF 6 για ακόμη μια φορά και νομίζω πως θα είναι και η τελευταία. Και μετά θέλω να μου γράψετε στα σχόλια ποιο FNAF θέλετε να συνεχίσω να παίζω. 5 ή 4. Το αφήνω στα χέρια σας. Είναι δικιά σας η απόφαση. Και ναι, αυτό. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε γιατί λόγω των εξετάσεων μου και εμένα τώρα δεν έχω τη δυνατότητα να κάνω πολλά βίντεο. Λοιπόν, είχαμε μείνει στην ημέρα Παρασκευή, όπως βλέπουμε εδώ. Να το κάνω τώρα αυτό ή όχι? Γράψτε μου κάτω στα σχόλια επίσης εάν θέλετε να αγοράσω το λέφτη. Λοιπόν, την είχαμε αφήσει κάπως έτσι την πιτσαρία. Κάτσε να τον αγοράσω τώρα, οπότε ξανασκέφτομαι. Βασικά όχι, 100 ευρώ δεν φτάνει. Λοιπόν, είχαμε αφήσει σε αυτό το επίπεδο την πιτσαρία μας. Πρέπει να τις κάνουμε και upgrade. Ναι, οκ, μ' αρέσει. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε την τελευταία βραδιά νομίζω. Δεν είμαι σίγουρος. Λοιπόν, πάμε. Όσοι είχαν παρακολουθήσει τα βίντεο τα προηγούμενα θυμούνται πως γίνεται. Πρέπει να κάνουμε κάποια tasks εδώ πέρα ώστε να μπορέσουμε να κλείσουμε την πιτσαρία. Ναι, είναι δίπλα μου κάτι. Φύγε. Όπως έλεγα, πρέπει να κάνουμε μερικά tasks ώστε να μπορέσουμε να κλείσουμε την πίτσα. Πέθανα. Θα με αφήσετε να τελειώσω την ομιλία μου προς τους θεατές? Λοιπόν, πού είχα μείνει? Πρέπει να κάνω κάποια tasks ώστε να μπορέσω να κλείσω την πιτσαρία για να φύγω από εδώ πέρα. Και τέλος πάντων μετά θα πάμε σε ένα άλλο γραφείο στο οποίο πρέπει να πεθάνω. Θα πεθάνω. Δεν πρέπει να πεθάνω, πρέπει να κάνω salvage για ανταλλακτικά από ό,τι κατάλαβα. Κάποια παλιά animatronics. Θέλετε να πεθάνω από τη ζέστη εδώ πέρα 100 βαθμούς? Βασικά δεν παίζει να είναι Κελσίου αυτή, πρέπει να είναι degrees αμερικάνικα. Ναι. Είναι και στις δύο πλευρές αυτή τη στιγμή, έτσι. Έχουν χωριστεί έξυπνα τα πονηρά. Να σε χέσω. Γιατί ήρθες? Και κάπως έτσι πρέπει να περαστεί αυτή η νύχτα. Από ό,τι καταλάβατε, θα είναι δύσκολη μέρα. Πάμε πάλι, να δούμε, μπας και τα καταφέρουμε. Θα προσπαθήσω 2 φορές ακόμα και μετά θα το κάνω cheat. Κάτσε γιατί ξεκινήσαμε. Θα κάνω cheat και θα αγοράσω αυτά τα αυτά τέλος πάντων Ναι. Μπράβο Σάκη.
Ξέχασα να διαβάζω, αυτό ήταν, ναι, εντάξει, ωραία, καλά θα πάει αυτό. Να σε πάρει και σένα. Ούτε ένα λεπτό δεν ήμουν εκεί μέσα, πότε πρόλαβες και ήρθες? Τέλεια. Υπομονή. Υπομονή θέλει αυτό, λίγη υπομονή. Έλα όμως, πάτα το. Ας το έχεις 70 φορές. Λοιπόν, θα κάνω το εξής. Vent silent και θα κλείσω και τον ανεμιστήρα μου. Δεν κουνιέμαι καν. Νομίζω το είδατε, ήταν τα τριγωνάκια με το θαυμαστικό λίγο πριν ρθούν σε αυτό το δωμάτιο. Τα ακούω, είναι ακριβώς δίπλα μου. Μην είναι και πίσω μου τίποτα. Okay. Ήμουν αναγκασμένος να ανοίξω τον ανεμιστήρα τώρα γιατί. Ναι, θα σου έλεγα τι σου φέρα για δώρο. Ναι, αρχίζω και πιστεύω πως είμαι ανίκανος να περάσω αυτή τη νύχτα. Και ναι. Ξέρετε κάτι, θα αφήσω τα τσίτσα ανοιχτά. Ναι, γιατί τα κλείσω. Και θα δοκιμάσω να κάνω το εξής. Δεν θα πειράξω τίποτα στην πιτσαρία, καθώς διάβασα ότι έχουμε άπειρα λεφτά. Δεν ήταν bug αυτό που έχει γίνει στο προηγούμενο ή προπροηγούμενο βίντεο, δεν θυμάμαι ακριβώς. Το δυναμώνω επίτηδες τώρα λίγο. Θα αγοράσουμε τα equipments εδώ πέρα. Όλα. Εδώ θα πάτε. Θα ξεκινήσω από αυτά που είναι αθόρυβα. Θα κλείσω και ανεμιστήρα. Δεν κουνιέμαι. Motion decoy. Εδώ είσαι. Λίγο πιο δυνατό φακό να είχαμε, θα τα έβλεπα. Τόσο κοντά είναι. Πλάκα. Άμα έχει αυτό το παιχνίδι εδώ ένα κουμπί, ξέρω εγώ. Εδώ πέρα ή εδώ πέρα. Εδώ ξέρω εγώ. Θα ήταν πολύ wow. Θα ήταν εξαιρετικά καλό. Αγνοήστε αυτό, συγγνώμη. Ναι, δεν είναι απολύτως τίποτα. Αυτό αγνοήστε το, συγγνώμη. Το κινητό του αδερφού μου, όπως πάντα. Σπαστικό. Λοιπόν, που είχαμε μείνει. Φύγετε. Έρχεται πάλι. Δεν το πιστεύω. Φύγε. Φύγε και εσύ, μπρο μου. Θα πεθάνω από τη ζέστη εδώ πέρα.
Ωραία. Γρήγορα. Γρήγορα, γρήγορα, γρήγορα. Fast, fast. Οκ, τώρα αυτό δεν θα πεθάνω εδώ, ρε. Έλα τώρα. Να σε πάρει! Μόνο 10 λεπτά βίντεο έχουμε κάνει μέχρι στιγμής. Μέχρι τα 15 και τέλος, 14. Δεν έχω υπομονή, συγγνώμη. Δεν μπορώ να ξαναπάω εκεί μέσα. Θα συνεχίσουμε με τα cheats. Και βλέπετε πως είναι τώρα η πιτσαρία. Θα την κάνουμε τούμπανη. Α, οκ. Λίγο μεγάλος έφερε και αυτά τα μπαλόνια εδώ τα οποία είναι σπαστικά. Ποιος έχει μπαλόνια έξω από την πιτσαρία του δηλαδή, για όνομα? Τέλος πάντων. Θα... INC. Μου αρέσει πολύ αυτή η σκηνή που θα μπορούσαμε, αν ήταν, να βάλουμε το Foxy. Rare finds action. Τι attraction, τι λέω, Θεέ μου. Λοιπόν, αυτά εδώ είναι τέλεια. Τα οποία έκαναν 30... Όχι, 3.000. 3.000 έκαναν αυτές τις χαζομάρες. Όλοι Orville Elephant. Αυτός είναι ένας ελέφαντας μάγος, ταχυδακτυλουργός, mid-size animatronic. Οκ, δεν θα το πάρω, δεν μου αρέσει ο ελέφαντας. Λοιπόν, security puppet. Τέλεια. Μέσα. Lefty, όχι, με σκότωσες πριν λίγα λεπτά. Music man, heavy animatronic. Item condition, very good. Δεν θα σε πάρω γιατί δεν είσαι όμορφο. Elite chip. Mid-size animatronic. Item condition, very good. Funtime chica. Ποιος μπορεί να πει όχι στη Funtime chica? Pickles. Ποιος δεν θέλει pickles σε μια πιτσαρία? Τέλος πάντων, αυτό εδώ είναι ωραίο. Μέσα. Αυτό εδώ είναι ωραίο. Αυτό δεν θα το πάρω. Just kidding. Αυτό μ' αρέσει. Συγγνώμη. Αλλά έπρεπε να το κάνω. Έπρεπε. Λοιπόν, εδώ Foxy. Φύγε τα σκουπίδια. Ευχαριστώ για τη συνεργασία. Γεια σας τώρα. Φύγετε. Έτσι, μπράβο. Λοιπόν, αν θυμάμαι καλά, μέση είναι ο Φρέντι, ο Μπόνι και η Τσίκα. Έτσι είναι, είμαι σίγουρος. Και εδώ θα βάλω Funtime Chica. Όχι, δεν θα βάλω εκεί Funtime Chica. Θα βάλω εδώ το Funtime Foxy. Αυτός είναι ο Rockstar Foxy. Τι Funtime, καλά. Rockstar, Freddy, Chica, Bonnie and Foxy. Πώς να τα κάνω έτσι? Θα τα μετακινήσω μία θέση πιο δίπλα για να είναι ο Foxy όσο πιο κοντά στην σκηνή εδώ πέρα γίνεται. Λοιπόν, η Τσίκα μου αρέσει εκεί. Ωραία. Η μπασκέτα add coin slot εννοείται. Clean and polish. Οκ. Αγοράσαμε τίποτα άλλο? Όχι. Λοιπόν, catalog. Λέτε να γίνεται να πάρουμε κανένα cheatman, να δοκιμάσω να τα αγοράσω όλα. Sold out. Μήπως πρέπει να τα βάλεις και στη σκηνή?
Λοιπόν, σκουπιδιάριδες. Όχι, τέλος πάντων. Θα κάτσω να ψάξω πληροφορίες για το πώς γίνεται να πάρεις τα achievements, γιατί έχω δει ότι μπορείς να πάρεις μερικά achievements και πιστεύω πως είναι αρκετά δύσκολο. Στο επόμενο βίντεο θα κάτσουμε να ψάξουμε λίγο τα achievements. Μπορεί να το κάνω και αύριο, ξέρω εγώ, ένα μικρό βιντεάκι για το πώς μπορείς να βρίσκεις τα tickets. Τα έχω δει ότι είναι σαν tickets. Στη πιτσαρία του FNAF 6 και πιστεύω πως ήταν αρκετά για σήμερα. Κάναμε αρκετή δουλειά, δεν προχωρήσαμε, δεν καταφέραμε να περάσουμε την Παρασκευή. Θα προσπαθήσω λίγο μόνος μου και άμα καταφέρω θα κάνω record το ending. Παιχνίδια θα βάλουμε επίσης σε εκείνο το μικρό βιντεάκι με τα achievements. Και ναι, αυτά είχα να σας πω για σήμερα, αυτά είχα να κάνω για σήμερα. Θα προσπαθήσω να κάνω όσο δυνατόν πιο γρήγορα βίντεο γίνεται, γιατί τώρα έχω εξετάσεις, δίνω μαθήματα στο σχολείο και είναι δύσκολο για μένα, συγγνώμη. Αυτά για σήμερα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.